Πάμε. Έλα, φίλε! Ακούγεσαι, ναι, καλησπέρα. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που παίρνω τηλέφωνο, παρόλο που περίμενα 22 λεπτά στην αναμονή να ακούω, με συγχωρείτε, μπουρδολογίες και βλακίες και ασάφειες. Όχι από όλους φυσικά. Αλλά εντάξει, τώρα λίγο Ραπτόπουλος το ξέρουμε, το παιδί με τα ακουστικά δεν το έχω ξαναδεί, δεν ξέρω. Το παιδί με τα γυαλιά που μοιάζει με το Χάρι Πότερ είναι Παναθηναϊκός, είναι καλό παιδί όμως, το συμπαθώ. Χατζηνάκος, φοβερός από πάντα, όλο δημιούργημα δικό του, τον ευχαριστούμε για το κανάλι. Εγώ Θοδωρής λέγομαι, Θοδωρής. Να σου καλά, Θοδωρή. Τι ομάδα είσαι, Θοδωρή, Ολυμπιακός? Όχι, δεν ασχολούμαι. Από τότε που αντιλήφθηκα ότι είναι ανώνυμες εταιρείες, δεν ασχολούμαι. Ήταν Άρης μέχρι που τον ορμήξανε σε ένα σκυλικείο εκεί στο Super 3 εκεί που τον βαρέ. Κατευθείαν εσύ να το. Ήταν Άρης, αλλά μέχρι που πήγε στο παλέ. Δεν αλλάζει, δεν αλλάζει, εντάξει. Μόνο Ραπτόπουλέ μου, έχω κανάλι στο YouTube, δεν με ενδιαφέρει να πω το όνομα, δεν μπήκα τόσο για διαφήμιση. Κάνα πρόβλημα να το πω βέβαια. Έχω και με σένα, με τον Χατζηνάκο, καταλάζονται κάτι Παναγίες, κάτι βιντεάρες, μπρο. Φυσικά για καλό, δεν σου βγάζω κακό όνομα σε κανένα, το κανάλι με εμένα είναι καλού σκοπού. Ναι. Αλλά είστε θεοί μάγκες, βαράτε κάτι νούμερα και μπορώ να τα ανεβάζω φυσικά έτσι από σπασματάκια μισού λεπτού που χάνονται στις εκπομπές σας τεράστιες, έτσι δεν είναι? Έχω το δικαίωμα, δεν έχω? Δεν έχω κανένα πρόβλημα με κανάλι το οποίο θα αναδημοσιεύσει, θα παίξει κάποια και δεν θα προσέχει βέβαια τα σχόλια. Έτσι, και θα βάζει και πηγές, έτσι ότι ήταν μαρμίτα, η ημερομηνία, εγώ βάζω τα πάντα για να μην έχουν πρόβλημα. Στην περιγραφή του βίντεο κάνεις και μια παραπομπή στα κανάλια μας, Μαρμίτα και Ραπτόπουλος. Και σωστά να γίνεται. Προσέχεις τα σχόλια. Σωστά να γίνεται το πινκ πονγκ. Χατζηνάκο, ο Σκαλτσόνε είναι ο τέτοιος. Ο Καλτσόνε, πώς ο Τίζερ 7 είναι. Ο Τίζερ 7, Super, κάτω παύλα, Τίζερ 7, YouTube, όλοι like, sub. Έχω κάνει και εγώ μαρμίτες, like, sub, τα πάντα σου στείλνω screen recorder, αποδείξεις, donates, δεν ξέρω. Λοιπόν, για να πιάσει δουλειά πρέπει να επιστρέψω αύριο. Εκεί θα πιάσει προορία. Το παδί του Άρη θα ήταν. Ναι, φίλε. Εγώ πήρα να πω φυσικά ότι έχετε φοβερή εκπομπή, σας αγαπάμε. Εγώ από την Κρήτη τηλεφωνώ, αλλά από το βορρά στον νότο σας βλέπουμε όλοι. Και αγαπάς το Ραπτόπουλο, εγώ είμαι από την Κρήτη, τι ομάδα είμαι? Είμαι Αριανός. Χαχα, τι λέω, Ολυμπιακός για πάντα λοιπόν. Θέλετε να έχουμε ένα διάλογο τύπου οπαδικό, κάπως. Από ποιο μέρος στην Κρήτη είπες, φίλε μου? Ή δεν είπες? Κοίτα, εγώ Χανιά και Ρέθυμνο έχω περάσει, πιο πολύ Χανιά, ένα 70-30 πες. Και άντε 10% το υπόλοιπη Κρήτη, 70-60. Οπαδικά εκτός του όφη. Τι υπάρχει εκεί, είστε μοιρασμένοι? Ολυμπιακοί, Παναθηναϊκοί. Εσείς λόγω Βαρδινογιάννη μπορεί να έχει πολλούς Παναθηναϊκούς. Ρωτάω εγώ. Όχι, λόγω Βαρδινογιάννη να μην έχει Παναθηναϊκούς. Μισό Ραπτόπουλε, τι πετάγεις όλη την ώρα, σε ακούω τόση ώρα, συγγνώμη. Θέλω να πω, Χανιά και Κρήτη γενικά είμαστε πρώτα Ολυμπιακοί, μετά Παναθηναϊκό, αεκτζίδες, καλά Αριανούς εδώ παγκοτζίδες όπως καταλαβαίνετε τους ψάχνουμε και δεν τους βρίσκουμε. Γιατί